Μεγαλύνθητη νυχτή ως ο Αβραάμ και ευλογήθητη ως ο Ισαάκ και πληθύνθητη ως ο Ιακώβ, πορευόμενος εν ειρήνη και εργαζόμενος εν δικαιοσύνη τας εντολάς του Θεού. Και συνήθι, μεγαλύνθητη ως Ισαάκ και εφράνθητη ως η Ρεβέκα και πληθύνθητη ως η Ραχήλ, εφρενωμένη το ιδίο ανδρή φυλάξα τους όρους του νόμου, ότι ούτως υπόχησεν ο Θεός. Κυρίου δε υπόμεν, Θεός ο Θεός